Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσω για μια νέα ιδέα, για έναν πρωτοποριακό τρόπο που μπορεί να σου δώσει τη δυνατότητα να αποκτήσεις τη δική σου online επιχείρηση, δημιουργώντας εισόδημα από όλη την αγορά. Στους ανθρώπους υπάρχουν 4 κατηγορίες επαγγελμάτων. Είναι οι υπάλληλοι, οι αυτοαπασχολούμενοι, οι επιχειρηματίες και οι επενδυτές. Το 95% του πληθυσμού ανήκει στους υπαλλήλους και στους αυτοαπασχολούμενους και ένα 5% ανήκει στους επιχειρηματίες και στους επενδυτές. Συνήθως το 95% του πληθυσμού έχει το 5% του πλούτου και το 5% του πληθυσμού κατέχει το 95% του πλούτου. Στην όλη διαδικασία θα μάθεις πώς μπορείς να δημιουργήσεις επιχείρηση με την έννοια του επιχειρηματία. Δηλαδή να δημιουργήσεις κάτι το οποίο θα δουλεύει ακόμα και χωρίς τη φυσική σου παρουσία. Μάλιστα είναι κάτι το οποίο λειτουργεί σαν υπομόχλιο. Βάζοντας λίγο, σταθερά και συνεχόμενα μπορείς να πάρεις πάρα πολλά πράγματα. Ας δούμε πρώτα όμως γιατί εσύ είσαι εδώ. Είσαι εδώ γιατί πιθανόν να θέλεις περισσότερα χρήματα, περισσότερο ελεύθερο χρόνο, να δημιουργήσεις μια επιχείρηση, να δημιουργήσεις κάτι το οποίο αύριο μεθαύριο να μπορέσεις να αφήσεις τα παιδιά σου, είναι αυτό που λέμε να θέλεις οικονομική ανεξαρτησία. Να μπορείς δηλαδή να πας όπου θες, με όποιον θες και όποτε θέλεις. Επειδή θα μιλήσουμε για τους στόχους και τα όνειρά σου, επειδή δεν γίνεται αυτό από τη μία μέρα στην άλλη, επειδή θέλει επιμονή και υπομονή, χρειάζεται δέσμευση και δεν είναι εύκολο. Θέλω να ξέρεις ότι θα δείξω όλη τη σοβαρότητα που χρειάζεται, οπότε θέλω να κάνεις και εσύ το ίδιο. Ό,τι θα σου δείξω θα είναι μόνο αλήθειες, χωρίς χρονοτριβές και χωρίς παρερμηνίες. Δεν θέλω να πείσω κανέναν να πραγματοποιήσει τα δικά του όνειρα, εγώ είμαι ήδη στη διαδικασία που πραγματοποιώ τα δικά μου. Σε ποιους όμως απευθυνόμαστε? Απευθυνόμαστε σε κάθε άνθρωπο που αναζητά εργασία και είναι ανοιχτός σε σύγχρονες ιδέες απασχόλησης. Απευθυνόμαστε επίσης σε όσους αναζητούν ένα νόμιμο, πλήρες ή συμπληρωματικό, αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα. Απευθυνόμαστε σε κάθε δικτυωτή που έχει προσπαθήσει ή προσπαθεί να πετύχει. Σε ανθρώπους που θέλουν πλήρη οικονομική ανεξαρτησία και ψάχνουν την ευκαιρία για να το πετύχουν. Αν δούμε την αγορά, όλοι καταναλώνουμε. Για διατροφή, για διασκέδαση, για την υγεία, για τις διακοπές μας, το αυτοκίνητό μας, το ρουχισμό μας, τον γκαλοπισμό μας, για διάφορες αγορές προϊόντων ή υπηρεσιών κτλ. Όμως η οικονομική κρίση στη σύγχρονη καταναλωτική κοινωνία έχει δημιουργήσει προβλήματα για τους καταναλωτές αλλά και για τις επιχειρήσεις. Το μεγαλύτερο πρόβλημα κάθε επιχείρησης είναι η μείωση του τζίρου της. Αυτό έχει συμβεί για 2 λόγους. Ο πρώτος είναι η μείωση των πελατών, αύξηση ανταγωνισμού, ανάπτυξη υπερκαταστημάτων, αγορές στο ίντερνετ κλπ. Ο δεύτερος λόγος είναι η μείωση της ρευστότητας των καταναλωτών. Και αυτό οφείλεται στην οικονομική κρίση, την ανεργία, τις μειώσεις μισθών κτλ. Το αποτέλεσμα είναι οι λιγότεροι πελάτες να ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές τους ανάγκες. Η αντίδραση των επιχειρήσεων και των καταναλωτών στην οικονομική κρίση. Οι επιχειρήσεις προσπαθούν να προσελκύσουν νέους καταναλωτές προσφέροντας ωφέλη και εκπτώσεις και παράλληλα αναζητούν τον εξυγχρονισμό χρησιμοποιώντας τις νέες τεχνολογίες διαφήμισης μέσω του ίντερνετ και των mobile applications, τις εφαρμογές δηλαδή για κινητά. Από την άλλη, οι καταναλωτές αναζητούν τις επιχειρήσεις που θα επωφεληθούν από τις αγορές τους για να εξοικονομούν χρήματα καθημερινά. Η ιδέα τώρα και το ξεκίνημα. Λαμβάνοντας υπόψη τα παραπάνω δεδομένα, άνθρωποι με εμπειρία στον χώρο του σύγχρονου εμπορίου και του internet marketing δημιούργησαν μια εξαιρετική ιδέα και παράλληλα μια σπουδαία ευκαιρία εργασίας για όλους. Την Ολυμπιακή Ιδέα. Τι είναι λοιπόν η Ολυμπιακή Ιδέα? Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα, ένα παγκόσμιο website και παράλληλα μια εφαρμογή για κινητά, που ενώνει τις επιχειρήσεις με τους καταναλωτές, παρέχοντας και στις 2 πλευρές περισσότερα προνόμια. Πώς λειτουργεί τώρα? Δημιουργούμε δίκτυο με επιχειρήσεις που γίνονται μέλη, με στόχο να αυξήσουν το πελατολόγιό τους, προσφέροντας ωφέλη ή εκπτώσεις σε καταναλωτές. Παράλληλα, δημιουργούμε δίκτυο από καταναλωτές που γίνονται μέλη και αναζητούν ωφέλη ή εκπτώσεις από επιχειρήσεις. Αυτό που κάνουμε δηλαδή είναι να καλύπτουμε τα συμφέροντα των επιχειρήσεων και των καταναλωτών. Οι καταναλωτές βρίσκουν τις επιχειρήσεις που αναζητούν για να εξοικονομήσουν χρήματα από τις αγορές τους και οι επιχειρήσεις κερδίζουν νέους πελάτες και τζίρο. Τι μπορεί να προσφέρει λοιπόν μια επιχείρηση? Μια επιχείρηση μπορεί να προσφέρει ένα ποσοστό έκπτωσης στα προϊόντα ή τις υπηρεσίες της, να κάνει ένα super deal, δηλαδή μια υπερπροσφορά για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ή να δώσει ένα προϊόν ή μια υπηρεσία δώρο. Για παράδειγμα, με 50 ευρώ αγορές θα πάρεις και αυτό το προϊόν δώρο. Ή ένα κομμωτήριο μπορεί να πει ότι εγώ στα μέλη της Olympic Idea δίνω για παράδειγμα δωρεάν το πρώτο κούρεμα για να μπουν στο μαγαζί μου, να δουν την υπηρεσία μου κτλ. Πάμε να δούμε τώρα αναλυτικά τα προνόμια των επιχειρήσεων. Μπαίνοντας μια επιχείρηση στην Olympic Idea, καταρχάς μπορεί να δημιουργήσει μια ψηφιακή αφίσα. Η ψηφιακή αφίσα είναι μια μονοσέλιδη ιστοσελίδα με μοναδικό URL. Για παράδειγμα, η επιχείρησή σου .olympicbiz.com. Την ιστοσελίδα αυτή μια επιχείρηση μπορεί να τη χρησιμοποιήσει οπουδήποτε θέλει, στις κάρτες, στις σακούλες της, οπουδήποτε μπορεί να χρειαστεί. Εδώ μπορείτε να δείτε ένα πολύ καλό παράδειγμα
μιας μονοσέλιδης τέτοιας ιστοσελίδας από ένα κομματήριο το οποίο είναι συνεργαζόμενο μαζί μας. Το δεύτερο που λαμβάνει μια συμβεβλημένη επιχείρηση είναι ένα e-shop. Αν λοιπόν μια επιχείρηση δεν έχει e-shop, μπορεί να πάρει αυτό που της παρέχει η Olympic Idea. Ένα πλήρες e-shop, στο οποίο υπάρχουν κατηγορίες, υποκατηγορίες, μπορεί να φορτώσει φωτογραφίες προϊόντων και περιγραφή προϊόντων, τιμές, με καλάθι αγορών για τους επισκέπτες που θα μπουν μέσα και με μια λειτουργία έτσι ώστε να γίνεται η παραγγελιοληψία. Δηλαδή, ο πελάτης δίνει την παραγγελία του, η παραγγελία φεύγει με email στον επιχειρηματία και ο επιχειρηματίας διεκπερώνει την πληρωμή, την αποστολή του προϊόντος κτλ. Το τρίτο και καλύτερο που παίρνει η συμβεβλημένη επιχείρηση είναι η προώθηση που γίνεται σε όλα τα μέλη καταναλωτές της Ολυμπιακής Ιδέας προς την επιχείρηση αυτή. Η προώθηση αυτή μπορεί να είναι προς το φυσικό κατάστημα, μπορεί να είναι προς το e-shop της επιχείρησης ή προς την ιστοσελίδα της επιχείρησης. Επίσης, εδώ να σημειωθεί ότι αν μια επιχείρηση έχει ήδη e-shop ή ιστοσελίδα, μπορεί να συνδέσει το ήδη υπάρχον e-shop ή την ήδη υπάρχουσα ιστοσελίδα με την καταχώρησή της μέσα στην πλατφόρμα της Ολυμπιακής Ιδέας. Μάλιστα, η πλατφόρμα της Ολυμπιακής Ιδέας είναι ήδη πάρα πολύ ψηλά στην κατάταξη στο Alexa. Το Alexa είναι μια ιστοσελίδα που μετράει την παγκόσμια επισκεψιμότητα σε όλες τις ιστοσελίδες. Οπότε μπορούμε να ανατρέξουμε εκεί και να δούμε στο πόσο πολύ ψηλά έχει φτάσει μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα η πλατφόρμα, η ιστοσελίδα δηλαδή της Ολυμπιακής Ιδέας. Ενώ όλες αυτές οι παροχές και η διαφήμιση θα στοίχιζαν χιλιάδες ευρώ για τον επιχειρηματία, στο site της Olympic Idea παρέχονται συμβεβλημένες επιχειρήσεις με ετήσιο κόστος μόλις 120 ευρώ και χωρίς καμία απολύτως επιβάρυνση πάνω στο τζίρο τους. Αυτό σημαίνει ότι αν μια συμβεβλημένη επιχείρηση, για παράδειγμα, βγάλει μια υπερπροσφορά, ένα deal, δεν θα πληρώσει στην Olympic Idea έξτρα ποσοστό από τον τζίρο που θα δημιουργήσει. Το κόστος είναι 120 ευρώ το χρόνο για όλα αυτά που είπαμε πριν και τίποτα άλλο. Πάμε να δούμε τώρα τα δικά μας προνόμια ως μέλη. Καταρχάς, εξοικονομούμε χρήματα από τις αγορές μας, ενώνοντας και αξιοποιώντας την αγοραστική μας δύναμη. Αποκτούμε πρόσβαση σε εκπτώσεις και παροχές επιχειρήσεων σε τοπικό, πανελλαδικό και παγκόσμιο επίπεδο. Το κυριότερο προνόμιο όμως είναι ότι αποκτούμε έναν κωδικό ανεξάρτητου συνεργάτη στην εταιρεία και έχουμε τη δυνατότητα να εργαστούμε για να διαδώσουμε την Ολυμπιακή Ιδέα σε άλλα μέλη και σε άλλες επιχειρήσεις. Ποιο είναι λοιπόν το κόστος για να γίνει κάποιος μέλος και να πάρει ένα κωδικό συνεργάτη? Μιλάμε για πρόσβαση σε ειδικές εκπτώσεις και τη διαδικασία του ανεξάρτητου συνεργάτη. Όσο απίστευτο και αν φαίνεται, το μηνιαίος κόστος για να είναι κανείς μέλος είναι μόλις $28, δηλαδή 20 ευρώ το μήνα. Αμέσως το μέλος έχει τη δυνατότητα δύο τρόπων δημιουργίας εισοδήματος. Εισόδημα από επιχειρήσεις και εισόδημα από καταναλωτές. Θα πάρουμε πρώτα το εισόδημα από τις συστάσεις επιχειρήσεων. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Αν το Μάρτιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις στην Olympic Idea, θα πληρωθούμε 1000 ευρώ, δηλαδή 100 ευρώ για κάθε επιχείρηση που εμείς συστήσαμε. Αν και τον Απρίλιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις, θα πληρωθούμε και πάλι 1000 ευρώ. Πέρα από την τεράστια αμοιβή που δίνει η εταιρεία, υπάρχει κάτι που είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Αν το Μάρτιο του επόμενου έτους κάνουμε 5 συστάσεις επιχειρήσεων, θα πληρωθούμε 500 ευρώ. Και επιπλέον 1000 ευρώ από τις ανανεώσεις των συνδρομών των επιχειρήσεων που είχαμε συστήσει το προηγούμενο έτος. Δημιουργούμε δηλαδή ένα σταθερό αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα συστήνοντας επιχειρήσεις. Το δεύτερο εισόδημά μας τώρα είναι από τις συστάσεις των μελών. Για συστάσεις των μελών, η εταιρεία πληρώνει με πολλούς τρόπους ανάλογα με την απόδοσή μας. Και μάλιστα έχει έως και 90% payout. Για παράδειγμα, για κάθε 1000 ευρώ τζίρου που δημιουργείται στην εταιρεία, τα 900 ευρώ πηγαίνουν σε αμοιβές στους συνεργάτες. Επιστρέφουν δηλαδή πίσω στους συνεργάτες. Πάμε να δούμε τώρα όμως γιατί να κάνουμε συστάσεις. Θα πάρουμε κάποια παραδείγματα στην αγορά που όλοι ξέρουμε. Η εταιρεία Zynga που βγάζει τις εφαρμογές στο Facebook, το Poker, το Farmville και όλες αυτές τις εφαρμογές που όλοι σχεδόν γνωρίζουμε, έχει κοστολογηθεί στο $1 δισεκατομμύριο. Η εταιρεία Groupon που κάνει deals και βρίσκεται σε πάρα πολλές χώρες έχει αποτιμηθεί στα $12,5 δισεκατομμύρια. Όταν το σε όλους μας γνωστό Facebook βγήκε στο χρηματιστήριο, αποτιμήθηκε στα $104 δισεκατομμύρια. Η ερώτηση εδώ είναι πώς δόθηκε τόσο μεγάλη αξία σε αυτές τις επιχειρήσεις και μάλιστα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Η απάντηση σε όλο αυτό είναι το viral. Είναι αυτό που λέμε viral ανάπτυξη, είναι αυτό που λέμε viral marketing. Δηλαδή, οι υπηρεσίες και τα προϊόντα αυτών των ιστοσελίδων διαδόθηκαν από στόμα σε στόμα μέσω ίντερνετ στο γενικό πληθυσμό με αποτέλεσμα να δημιουργήσουν σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα πάρα πολλούς χρήστες. Γι' αυτό λοιπόν έχουν φτάσει και στην αξία που έχουν αυτή τη στιγμή και μέσα μάλιστα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτή ακριβώς είναι η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι να αναπτύξουμε το viral marketing, να κάνουμε συστάσεις δηλαδή και να κάνουμε γνωστή αυτή την ιδέα στο γενικό πληθυσμό. Μιλάμε λοιπόν για ανάπτυξη συστάσεων σε πολλαπλά επίπεδα. Θα ήθελα να αναλογιστούμε πόσα χρήματα θα μπορούσαμε να κερδίζουμε
αν μας έδιναν $1 για κάθε χρήστη. Σε αυτό το σημείο αξίζει να σημειωθεί και η τεράστια ανάπτυξη που είναι μια τάση της αγοράς και αφορά τα downloads των εφαρμογών για κινητά. Είτε αυτά είναι smartphones είτε αυτά είναι tablets. Έχουμε φτάσει στο σημείο να υπάρχουν περίπου 2 δισεκατομμύρια downloads κάθε εβδομάδα. Ένα τεράστιο νούμερο που από πίσω του κρύβεται ένας τεράστιος τζίρος. Όλος αυτός ο τζίρος που δημιουργείται μπορούμε να τον εκμεταλλευτούμε κάνοντας συστάσεις. Πάμε να δούμε τώρα όμως πώς κάνουμε συστάσεις. Μία σύσταση μπορούμε να κάνουμε στόμα με στόμα, όπως συστήνουμε ένα καλό εστιατόριο, μια καλή ταινία στον κινηματογράφο, ένα μαγαζί από το οποίο μείναμε ευχαριστημένοι. Μπορούμε να κάνουμε συστάσεις στο κοινωνικό μας περιβάλλον, γιατί σίγουρα βλέποντας αυτή την παρουσίαση γνωρίζουμε ανθρώπους που θα τους άρεσε αυτή η ιδέα και σίγουρα θα θέλαμε να το πούμε και σε αυτούς. Μπορούμε να κάνουμε συστάσεις με κρύες επαφές, δηλαδή επαφές με ανθρώπους στην καθημερινότητά μας. Για παράδειγμα, μπορεί να πάω σε ένα κατάστημα να αγοράσω κάτι και να κάνω πρόταση και μία σύσταση για την Ολυμπιακή ιδέα, είτε στον επιχειρηματία είτε σε κάποιον άνθρωπο εκεί πέρα. Ο κύριος τρόπος όμως και ο γρήγορος που μπορεί να διαδοθεί αυτή η ιδέα είναι το internet marketing. Μιλάμε δηλαδή για οργανωμένη προώθηση στο ίντερνετ. Να μπει δηλαδή ένα σύστημα το οποίο θα κάνει συστάσεις σε άλλους ανθρώπους στον αυτόματο πιλότο. Το εισόδημα τώρα που έχουμε από τις συστάσεις των μελών χωρίζεται σε διάφορους τρόπους. Υπάρχουν 6 διαφορετικοί τρόποι και θα τους αναλύσουμε έναν έναν. Ας ξεκινήσουμε με το 3 and You Are Free Club. Αυτό σημαίνει ότι αν εγώ συστήσω 3 νέα μέλη στην Ολυμπιακή ιδέα, τότε η συνδρομή μου σταματάει. Δηλαδή σταματάω να πληρώνω συνδρομή. Από την 4η, 5η, 6η και σε άπειρο προσωπική σύσταση που θα κάνω, θα κερδίζω και θα αυξάνω το εισόδημά μου κατά $7 κάθε μήνα. Έτσι λοιπόν, δεν περιορίζεται ο αριθμός των συστάσεων που μπορώ να κάνω. Μπορώ να κάνω όσες θέλω. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όλα τα μέλη της Olympic Idea, συστήνοντας άλλα μέλη, δημιουργείται αυτό που λέμε viral marketing, δηλαδή μια διάδοση μέσα στο γενικό πληθυσμό. Αν δούμε με γεωμετρική ανάπτυξη του 3, θα μπορούσε κάλλιστα εμείς να το πούμε σε 3 ανθρώπους, η 3 σε 3 να πάει στους 9, η 9 από 3 27 και πάει λέγοντας. Η διαδικασία του Matrix Bonus που κερδίζουμε από αυτό είναι $1 για κάθε χρήστη σε 8 επίπεδα συστάσεων στη σφαίρα επιρροής μου. Δηλαδή στον πληθυσμό που έμαθε αυτή την εφαρμογή λόγω της δικιάς μου δουλειάς. Εδώ προστίθονται άτομα από μένα, από τις συστάσεις τις δικές μου, αλλά και από συστάσεις ανθρώπων οι οποίοι προϋπήρχαν από μένα. Έτσι λοιπόν, μιλάμε για μια ανάπτυξη viral marketing, στην οποία χρειάζεται ομαδική δουλειά και δημιουργείται από ομαδική δουλειά. Αν το υπολογίσουμε αυτό σε νούμερα, μπορούμε να δούμε τον παρακάτω πίνακα και να δούμε ότι όσο αναπτύσσονται αυτά τα επίπεδα συστάσεων που είπαμε, αυξάνεται πάρα πολύ και το εισόδημά μας. Δηλαδή, με μόνο $1 στον κάθε χρήστη, στον κάθε συνεργάτη, μπορεί κάποιος να φτάσει στην ιδανική περίπτωση που θα συμπληρωθεί ο πίνακας μέχρι και το 8ο επίπεδο έως και $9.840 κάθε μήνα μόνο από αυτόν τον τρόπο αμοιβής. Η εταιρεία, θέλοντας να ανταμείψει αυτούς που κάνουν την καλύτερη και την περισσότερη δουλειά, έχει δημιουργήσει τα matching bonus. Αυτός είναι ένα άλλος τρόπος αμοιβής, όπου εδώ κερδίζουμε καθαρά από τις προσωπικές μας συστάσεις και όχι από την ομαδική δουλειά που γίνεται. Εδώ λοιπόν υπάρχει διαχωρισμός στο ποιος έχει κάνει την περισσότερη δουλειά. Αν για παράδειγμα έχω κάνει 10 προσωπικές συστάσεις και από αυτούς τους 10 κερδίζουν €200 από τον προηγούμενο τρόπο αμοιβής, τότε εγώ θα κερδίζω έξτρα ένα 30, 40 έως και 50% επί των αμοιβών τους. Δηλαδή οι συνεργάτες μου αυτοί θα κερδίσουν αυτά που θα κέρδιζαν ούτως ή άλλως από τον προηγούμενο τρόπο αμοιβής, μόνο που τώρα εγώ κερδίζω κάτι έξτρα επειδή εγώ τους σύστησα την ιδέα της Ολυμπιακής ιδέας. Αν για παράδειγμα έχω 10 προσωπικές συστάσεις που κερδίζουν €200, εγώ θα κερδίσω έξτρα ένα 30%, δηλαδή έξτρα €600 σαν αμοιβή μου. Τα matching bonus μπορούν να φτάσουν έως και 50%. Για τους συνεργάτες οι οποίοι θα το δουν λίγο πιο επαγγελματικά και θα κάνουν 20, 50 ή και 100 προσωπικές συστάσεις, δίνεται και ένα extra bonus, το leadership bonus. Αν για παράδειγμα έχω 200 άτομα στην ομάδα μου και είμαι στο επίπεδο του ζαφυριού, δηλαδή έχω κάνει τουλάχιστον 20 προσωπικές συστάσεις, τότε θα κερδίζω έξτρα $1 από όλα αυτά τα άτομα που υπάρχουν. Δηλαδή έξτρα $200 το μήνα. Αν τώρα είμαι σμαράγδι και έχω κάνει 50 προσωπικές συστάσεις, θα κερδίζω έξτρα άλλο $1, δηλαδή $400 το μήνα. Το τελευταίο επίπεδο είναι το επίπεδο του διαμαντιού, όπου κάποιος μπορεί να το πετύχει κάνοντας 100 προσωπικές συστάσεις. Θα κερδίζει έτσι $3 σε κάθε άτομο που υπάρχει στις ομάδες που αυτός έχει δημιουργήσει, δηλαδή ένα εισόδημα έως και $600 το μήνα για το παράδειγμά μας, μέχρι να συναντήσει το αντίστοιχο επίπεδο. Τελευταία έρχεται το car bonus, δηλαδή ένα bonus το οποίο μας ανταμείβει για να πάρουμε το αυτοκίνητο που θέλουμε. Αν κάποιος συνεργάτης κάνει 20 προσωπικές συστάσεις και έχει δημιουργηθεί μια ομάδα 300 μελών από την προσωπική του δουλειά, θα κερδίζει έξτρα $300 το μήνα, τα οποία θα τα παίρνει σε ρευστό στο χέρι του, είτε για να αγοράσει το αυτοκίνητο που θέλει, είτε για να
πάρει κάποιο αυτοκίνητο που θέλει με leasing, είτε για να αγοράσει ένα καινούργιο ή μεταχειρισμένο, ή ακόμα και να χρησιμοποιήσει το δικό του αυτοκίνητο, αν έχει το δικό του αυτοκίνητο. Σε αυτό θα βάλουμε τα διακριτικά της εταιρείας και η εταιρεία θα μας καταθέτει έξτρα $300 κάθε μήνα επειδή έχουμε πετύχει αυτό το στόχο. Αν σου άρεσαν όλα αυτά που είπαμε, πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Μπορείς να ξεκινήσεις σαν μηνιαίος συνδρομητής, δηλαδή με 20 ευρώ το μήνα, όπου παίρνεις τη θέση σου στο δίκτυο των συνεργατών και μπορείς να κάνεις συστάσεις άλλων μελών. Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορείς να κάνεις ακόμα συστάσεις επιχειρήσεων. Αν ξεκινήσεις με τρίμηνο πακέτο, δηλαδή προπληρώσεις τους 3 μήνες σου, το οποίο κοστίζει 60 ευρώ, θα έχεις τη δυνατότητα να εισάγεις και επιχειρήσεις και να κερδίσεις 60 ευρώ για κάθε επιχείρηση που εισάγεις. Αν τώρα ξεκινήσεις με το ετήσιο πακέτο, δηλαδή προπληρώσεις τους 12 μήνες, τότε μπορείς να εισάγεις επιχειρήσεις και από την κάθε επιχείρηση που θα εισάγεις θα κερδίζεις 100 ευρώ. Φυσικά και μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με το μηνιαίο πακέτο, να κάνει 6 προσωπικές συστάσεις και να μπορεί να εισάγει επιχειρήσεις. Μπορεί κάποιος να κάνει 10 προσωπικές συστάσεις και από την εισαγωγή των επιχειρήσεων να κερδίζει 100 ευρώ για κάθε επιχείρηση, όπως δηλαδή αν θα ξεκινούσε ετήσιος. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, μιλάμε για μια επιχείρηση η οποία έχει προοπτική διεθνούς ανάπτυξης, κινείται σε πλούσιους και γρήγορα αναπτυσσόμενους χώρους, διαθέτει τους πλέον επίκαιρους τρόπους προώθησης, διακινεί ένα προϊόν που όλοι αγαπούν και όλοι θέλουν, τις εκπτώσεις, μπορεί να ξεκινήσει κάποιος με 20 ευρώ, έχει λειτουργικά έξοδα 20 ευρώ το μήνα και αναπτύσσεται χωρίς να κυνηγάμε συστάσεις με τη μέθοδο του Internet Marketing. Μετά το ξεκίνημα, είτε επιλέξετε να εργαστείτε offline, δηλαδή με προσωπική επαφή, είτε επιλέξετε την online εργασία, η εταιρεία παρέχει εκπαιδευτικό υλικό εντελώς δωρεάν. Ο άνθρωπος που σας παρουσίασε ή σας προώθησε αυτό το βίντεο και οι συνεργάτες στην Olympic Idea θα είμαστε δίπλα σας στην προσπάθειά σας για επιτυχία. Η δική σας επιτυχία είναι και δική μας. Προφανώς στην αρχή δεν θα είναι εύκολο. Τίποτα που να αξίζει σε αυτή τη ζωή δεν είναι εύκολο. Αλλά αυτό που κάνουμε μπορείτε να το μάθετε και στην πορεία να γίνεται εύκολο. Πάμε να δούμε τώρα τα πλεονεκτήματα της δικής μας δουλειάς σε σχέση με οτιδήποτε υπάρχει έξω στην αγορά. Μιλάμε για εισόδημα από το ίντερνετ χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις. Μαθαίνουμε στη διαδικασία που χτίζουμε το δίκτυό μας. Υπάρχει δωρεάν εκπαίδευση, εργασία και εκπαίδευση από την άνεση του χώρου όπου βρισκόμαστε, υπάρχει ελεύθερο ωράριο, μηδαμινό κόστος για να ξεκινήσει κάποιος, χαμηλά και μηδαμινά λειτουργικά κόστη, τρόπος δουλειάς με στάτους, δεν ψάχνουμε υποψηφίους δεξιά και αριστερά να γράψουμε, οι υποψήφοι έρχονται σε εμάς, δυνατότητα απεριόριστου εισοδήματος, μπορεί κάποιος να χτίσει μια διεθνή επιχείρηση, έχουμε personal coaching, δηλαδή έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μας καθοδηγεί και θα μας βάζει σωστή σειρά. Έχουμε ένα προϊόν το οποίο αξίζει τα χρήματα που δίνουμε, δεν έχουμε δηλαδή κάποιο υπερτιμημένο προϊόν. Έχουμε άειλο προϊόν, δεν υπάρχουν δέματα, παραγγελίες, αποστολές κτλ. Και έχουμε ένα σχέδιο αμοιβών το οποίο μας αμείβει κατευθείαν και έχει payout 90%. Μάλιστα μπορεί κάποιος να ξεκινήσει και να έχει εισόδημα από την πρώτη μέρα. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην Ολυμπιακή Ιδέα και εύχομαι να τα πούμε σύντομα.